Γεια σας παιδιά, Roblox Artemis εδώ. Πάλι με πονάει ο λαιμός μου που έχω βγάλει κάποια βίντεο, απλώς τώρα με πονάει πολύ παιδιά. Απλώς δεν έχω ανεβάσει τα περισσότερα βίντεο που με πονάει ο λαιμός μου. Σήμερα με πονάει πάρα πολύ ο λαιμός μου, ξέρετε, δεν θα μπορώ να μιλάω πολύ καλά. Και δεν το πιστεύω. Με πονάει τόσο πολύ ο λαιμός μου, ρε φίλε. Σχεδόν δεν παίρνω ανάσα, ρε. Έλα τώρα, πας και κρύβεσαι. Ούτε ένα μπάνι. Γεια! Ένα για τον Νίκο, παιδιά, άσχετο του Ζαγκάς. Το Ζαγκάς είναι άσχετο. Περιμένω. Ξέχασα πως γράφεις, το πειράζει. Θα το γράψω έτσι. Όχι ρε, με έψιλον. Α! Να είναι το επίθετό σου. Ελπίζω να μην σε πειράζει, γιατί τώρα που βγάζω βίντεο και έχω βάλει το επίθετό σου. Δεν πει κανένα ναι. Οκ, γιατί σε έχω βάλει Νίκο Ζάγκας. Άστο παλικάρι μου, άστο. Έλα. Χωρί μάνα, τελείωσε, ήταν το ρέγγι. Καλησπέρα, τι κάνεις, πώς είσαι, καλά, εγώ καλά, πώς είσαι. Παιδιά, ξέχασα να ρωτήσω τα κλασικά. Τι κάνετε, πώς είστε, καλά, εγώ καλά, εσείς τι κάνετε, δεν μου είπατε ακόμα, μπλα. Ναι, κλασικά, Roblox Artemis. Εδώ Roblox Artemis, σε έχω βάλει Νίκο Ζάγκας. Και με ρωτάει γιατί. Νίκο, sorry, αλλά ξέχασα ότι το βγάζω και σένα σε βίντεο. Μωρέ, δεν μου έδωσε τελικά μήνυμα εδώ πέρα που λέγε 1 και τώρα και απλώς το άνοιξα. Λοιπόν, είναι ένα κόμμα. Πάμε και πάμε. Oh yeah. Τι ωραία. Παιδιά, να είστε έτοιμοι γιατί έρχεται βίντεο με update που είχα κάνει εδώ και λίγες μέρες, ένα μήνα τουλάχιστον. Μην ξέρετε, θα σας έρθει κάποτε αυτό το βίντεο. Κάποτε θα ανεβεί, τι θα κάνει, θα κάθεται εκεί πέρα 5 μήνες. Θα έρθει αυτό. Γενικά δεν το πολύ παίρνω αυτά, γιατί βαριέμαι να σου πω την αλήθεια, ρε μπρο. Και τώρα λυπάμαι που τελείωσε το Halloween, έλα, σκέψου το Halloween, bye bye, bro. Το Halloween, γιατί μιλάω έτσι. Λοιπόν, κάτι μου σκοτώ το παιχνίδι και θέλω ένα μπάνι. Ένα μπάνι φουτ για τον Νίκο. Έλα, θέλω ένα μπάνι φουτ. Thank you, ρε brother. Θα το πάω όταν φτάσω σπίτι. Σπίτι. Στη φωτιά τέλος πάντων. Αχ, ρε παιδιά, η φωνή μου πεθαίνει σήμερα. Είμαι έτοιμη να φύγω, εντάξει, τουλάχιστον από την πρώτη μέρα έχω... Όχι! Και είδα κάτι σφαίρες! Έλα, μπρο, τώρα εντάξει. Και ήμουν κοντά να πάρω κάτι σφαίρες και πέσα κάτω. Να το. Όχι, το άλλο δεν υπάρχει, γι' αυτό πάμε εκεί. Λοιπόν, λέω να πάω να το φω στο μπανιφουτί. Το μπανιφουτί. Λοιπόν, δώσουμε ένα γόσπελ. Ένα γόσπελ. Άρχισε να. Δεν μου δώσε τίποτα.
Θα περιμένω για ένα τσες τώρα. Θα πάω να δώσω τον Bunnyfoot. Πεθαίνω. Λοιπόν, θα μου δώσει από ό,τι κατάλαβα ένα flashlight. Old flashlight κιόλας. Νίκο, το Bunnyfoot σου είναι εδώ, να ξέρεις. Όταν θέλεις όλα πάρτε, Ζεις, είσαι μέσα. Εντάξει, είσαι μέσα. Καλά παιδιά, να μιλήσω βασικά για το επίθετο. Το έχει βάλει και ο ίδιος πάνω. Άρα δεν έχει σημασία. Okay, I'm so good. Ας στοχεύσουμε με το ένα μάτι. Και με το άλλο πιστό και το στόχεψα. Εμένα θα κοπανάτε ρε. Άλλοι δύο νομίζω μου έχουν μείνει. Ναι. Οκ, και κανένα wolf pelt καθόλου παράξενο. Οκ, λοιπόν. Νίκο, σου βρήκα good sacks, ωραία άμα έχεις, απλώς εγώ το φέρνω στη φωτιά γιατί δεν ξέρω αν το έχεις ή όχι, ή αν το έχεις πάρει. Α, έχει. Άκυρο, άρα. Πολύ άκυρο, άρα. Ακύρωση. Ακύρωση, τελικά το όχι το μπουτσάκ του. Μάλλον πήρε από το πέλτ. Μπορεί, δεν ξέρω. Δεν ξέρω καν αν είδα ότι του έχω αφήσει Bunnyfoot εκεί πέρα. Παιδιά, για να ξέρετε, εγώ ποτέ δεν απογοητεύω τα monsters από τα παιδάκια. Νίκο, δεν σε αφήνω να το πάρω. Ερπρό, βρε Bunnyfoot. Bunnyfoot ήλιος. Ακόμα δεν είναι. Ρε Νίκο, Bunnyfoot για σένα, δεν το βλέπω. Εντάξει. Έχει δικό του Bunnyfoot, τώρα όποιος δεν το θέλει το πατάω. Θα το αφήσω εδώ πάνω, γιατί μια μέρα θα έρθω εδώ πέρα και θα με σώσετε. Ένα hit. Μη με κάνετε έτσι. Ποιος μου τα πέταξε όλα, μόνο ένα πέταξα. Γιατί δεν με βόλευε εκεί πέρα. Ποιος είπε, παιδιά δεν το παίρνω, δεν το χρειάζομαι, δεν το χρησιμοποιώ γενικά. Δεν μου αρέσει να χρησιμοποιώ, δεν ξέρω, γενικά δεν μου αρέσουν τα ζώα, δεν θέλω να κρατάω ζώα στο Nighty Nights. Nighty Nights. Οπα. Ήταν μια βίδα. Δεν βλέπω καλά παιδιά, είμαι τυφλή. Λοιπόν, εσένα θα μου δώσει ένα laser cannon και θα γίνουμε τα αγαπημένα λερό. Ίσως κάτι καλύτερο δεν μπορούσες. Κάτι καλύτερο να μου δίνεις. Εκτός από αυτό το γελίο πράγμα, δεν ξέρω. Πώς βρέθηκε το αλφαγόλο εδώ ρε. Νόμιζα ήταν Wolf, όχι Alpha Wolf. Τι στο καλό. Πετάχτηκε ένα Wolf, Alpha Wolf στο τίποτα. Το σκομείο θέλω. Και Alpha Wolf Belt. Λοιπόν, γιατί το ξέρω ότι θα έχει 3 πράγματα εκεί πέρα, 3 καρέκλες. Θα πάω αν και δεν χρησιμεύουν πουθενά. Απλώς παίρνω πράγματα. Λοιπόν, έλα, εσύ. Λοιπόν, εσένα θα σε φάω γιατί έχω λίγη ζωούλα. Θα το πω ζωούλα, κάπως θα το πω ζωούλα. Ζωήτσα, ζωή.
Ζωή το όνομα, ζωή. Και leather body, τι ωραία παιδιά. Εντάξει. Επέζησα. Και δεν θα χρησιμοποιήσω μπαντατζίδιους. Δεν θα χρησιμοποιήσω μπαντατζίδιους. Είναι κακό το να χρησιμοποιείτε bandage ενώ είστε τόση ζωή, γιατί είναι πολύ ζωή. Παιδιά, όλοι με κοπανάνε σήμερα. Παιδιά, 1000 συγγνώμη. Νίκο, και σε σένα 1000 συγγνώμη. Τι να κάνω! Πεθαίνω! Με ένα hit και μετά κατέβαινε και πέθανε. Α, και μία βενζινούλα. Πώς θα την πάρω? Wait, θα την αφήσω. Όχι! Κάτι τόσο σκοτώσει. Okay, yeah. Παιδιά, το ξέρω ότι με κυνηγάει. Το ήξερα. 100% σίγουρη! Πάω καλύτερα στον Νίκο, να πω την αλήθεια. No. Αχα, Νίκο. Ευχαριστώ που πέθανες. Με ελευθέρωσε από 3 άλφογους. Αλλιώς τώρα θα καθόμουν εκεί πέρα και θα περίμενα. Απλό πράγμα. Coming, wait, I'm coming. Wait. Έχω 3 bandage. Είμαι καλή. Κρατάω πολλά bandage. Τα βρίσκω εύκολα εγώ γενικά, γιατί πηγαίνω σε όλο τον χάρτη αν δεν έχετε δει ποτέ. Ναι. Κυριολεκτικά σε όλο τον χάρτη. Να μην μιλήσω τι έχω φέρει. Μήπως να έρθω το πρωί? Καλύτερα. Τι είπα, θα πάω τώρα. Coming. Όχι coming. Coming. Κα. Wait να γράψω. Help. Μην κάνεις καμιά βλακία και βγεις τώρα. Το μόνο που σου λέω. Λοιπόν. Θέλω να πάρω ένα οπλάκι και wallpaper. Άρα θα πάρω θα πάρω giant sack, το πολύ. Oh no. Μάμα μία, εσύ τι με κυνηγάς? Ο Λύκος, παιδιά, τι του έκανα του Λύκου? Sorry κιόλας. Sorry παιδιά, δεν σας έκανα. Εσείς είπα θέλω να γίνω φίλη μαζί σας. Δεν με ρωτήσατε. Wait, δεν θέλω να γίνω φίλη μαζί σας. Δεν έκανα. Κόρη συνάκρη, ποιος σας είπα τι θέλω? Εγώ σας μισώ. Δεν θέλω να γίνω φίλη σας κιόλας. Δεν ξέραμε δηλαδή. Παιδιά, δεν θυμάμαι αν ο Νίκος φοράγε leather body για να σου δώσω αυτό. Παιδιά, είδατε πόσο καλή φίλη που είμαι. Δηλαδή, θυμάμαι τα πάντα γι' αυτό. Ο Μπρο θα πάρει το leather body. Φυσικά! Λοιπόν, εγώ παίρνω αυτό. Αντίο, Νίκο. Λοιπόν, να ξέρεις, Νίκο, αυτό το βίντεο θα το ανεβάσω γιατί θα κάνω κάτι που τα παιδιά το έχουν δει μόνο μία φορά, αλλά όχι στο Roblox. Το έχουν δει στο Gacha. Κι άλλο leather body! Δεν θέλω άλλο leather body! Ο Μπρο πάει στο νοσοκομείο. Νομίζω ότι πήγαινε στο νοσοκομείο. Γεια, Νίκο.
Ζεγκάς. Φαντάζεσαι να είχα βάλει εκεί πέρα τον τόνο. Α, ναι! Ένα άπαγος για τον Νίκο. Ο Μπρο ήταν πολύ τυχερός. Εντάξει. Λοιπόν, Νίκο, θα σου το βάλω στο snap να ξέρεις. Δεν είμαι στο τηλέφωνο, παιδιά μου, δεν νομίζετε αυτό. Δεν το έχω μιλήσει ποτέ στη ζωή μου στο τηλέφωνο. Δεν με παίρνει ποτέ. Σπάνια. Μόνο σπάνια. Και Νίκο, λέω αλήθεια. Μη με κοιτάξεις στο βίντεο και μου πεις ψέματα. Την αλήθεια και μόνο. Επιτέλους. Επιτέλους. Πήγα το παγάκι. Και δεν έχω όλα τα όπλα. Λοιπόν, αν φύγεις θα σου δώσω μία αστραπή. Ποιος θα την ήθελε βασικά την αστραπή, να σου πω την αλήθεια. Λοιπόν, άμα δεν φύγεις θα σε κοπανίσω. Να πεθαίνεις. Bye bye. Λοιπόν, καθίστε τώρα να δω τι δεν μου χρησιμεύει. Λοιπόν, μου χρησιμεύει πολύ, μου χρησιμεύει, μου χρησιμεύει. Λοιπόν, και τα άλλα τα τρώμε. Δεν θα πεθάνω μόνο. Τρώγω φαγητό να γίνω γεμάτη για παράδειγμα τώρα, παιδιά. Νόμιζα ότι κάποιος με κοπάνησε, αλλά ήταν το φαγητό. Ωραία, μάνα μου, θα έρθει λίγο να με φέρετε. Να είστε έτοιμοι. Νίκο, wait for me. I'm coming. Ποιος έβαλε τον χάρτη? Για πείτε μου ότι εγώ έβαλα τον χάρτη εκεί πέρα που θέλω κιόλας. Πείτε μου δεν τον έβαλε πουθενά αλλού. Όχι ρε μάνα. Άιντε. Νίκο, μπορείς λίγο να πάρεις γιατί έχω γεμάτο σάκο μιλάμε και δεν μπορώ να πάρω κάτι άλλο. Και εδώ ήμασταν. Στο έχω πει ρε Νίκο, είμαι καλή σε τέτοια. Δεν το δεις τώρα. Είμαι καλή στη φωτιά, μαζεύω ό,τι βρω για να πάρω στη φωτιά. Τι κοιτάς. Όχι, εκεί πέρα δεν μου άρεσε αυτό. Γι' αυτό μην το ξαναβάλω. Το πέλ. Πάρε. Φέρε ένα σπιέρ. Πάρε. Λοιπόν, θα σου δώσω αφαγώστα και να έχεις Giant Sack. Oh my god. Λοιπόν, τώρα η βροχή βρήκε να έρθει να βρέξει. Γιατί μας πάει τα νεύρα, Λοιπόν, πάμε σε αυτόν που πουλάει τα πράγματα, να πάω εκεί πέρα να βρω και κανένα χρυσό τσιστάκι. Λέμε τώρα. Αχ, ρε παιδιά, τι έχει πάθει. Καλά, δεν έχει πάθει. Στάμε τώρα. Λοιπόν, δώσε μου κάτι καλό. Αφήστε με να αγοράσω πράγματα. Κορόιδα. Άιντε. Πειραμένο και χωρίς. Λοιπόν, δώσε.
ήθελα και άλλη μια καρέκλα. Λοιπόν, έχω πολλά πράγματα. Spooky chair! Και αυτό είναι spooky. Αυτό είναι spooky. Ούτε αυτό είναι spooky. Αλλά αυτό είναι spooky. Τελικά δεν έκανα πολλά spooky πράγματα. Άρα μας μένουν μερικά. Wait, κάτσε καταρχήν να δούμε τι είναι αυτό. Τι είναι αυτό ρε καρέκλα. Λοιπόν, εδώ πέρα θα βάλω το παράξενο πράγμα. Αν σου μπορεί κάτι έχασα νομίζω. Κάτι νομίζω ότι έχασα ρε. Λοιπόν, αυτό θα είναι δικό μου. That's mine. Έχω κι άλλη μία, άρα δεν έχασα τίποτα. Και λοιπόν τσακ. Και άλλη μία καρέκλα εδώ πέρα, δεν ξέρω γιατί. Τι είναι αυτό, αχ καρέκλα. Παιδιά και άλλη καρέκλα. Η καρέκλα πάνω στην καρέκλα. Τι είναι αυτό, χέρι. Ένα χέρι ή αυτό εδώ για τον Νίκο και αυτό εδώ για τον Νίκο. Χρειαζόμαστε μια πινιακίδα για να τη βάλω και να ξέρουμε ποιος είναι ποιο. Λοιπόν, πάω για χρυσό τσέστο. Ο Μπρο παίζει να έχει πάει ήδη για χρυσό τσέστο. Υγεία. Τουλάχιστον δεν πήγε στο Stronghold χωρίς εμένα. Λοιπόν, άμα βρω Iron Body δεν το παίρνω αν δεν υπάρχει κανένα vampire, πώς λέγεται τέλος πάντων. Ναι, body, γιατί μόνο τέτοια θέλω εγώ τώρα. 2 chest κολλημένα. Καθόλου παράξενο. Έλα, strong axe. Ένα bandage, κάτι είναι και αυτό. Και εδώ πέρα θα δώσω ένα strong axe να είμαστε πάτσι. Έλα, ένα strong axe. Για μένα. Ok, strong flashlight. Είπα strong, μου έδωσε κάτι strong τουλάχιστον. Oh no. Θέλω να σκοτώσω αυτόν που έχω ξεπανίσει 50 φορές. Έχω λίγη μπαταρία. Λοιπόν, θα τα καταφέρω και θα τη ζήσω για όλες τις ημέρες. Ρε μπρόθυμο εδώ. Παιδιά, τον είδατε τον Λύκο. Παιδιά, θα πάρουμε το δεύτερο παιδάκι νομίζω. Ράμ, άσε με. Δεν σου μίλησα. Το πρωί μπρο. In the morning. Αλήθεια τώρα. Wait. Να μην λες που χάθηκα να σώσω wait λίγο. Λοιπόν, giant sack στο τσακ που έχω giant sack, παιδιά. Γέλασε μέχρι και το παιδάκι, τα ακούσατε. Δεν ξέρω αν μπορείτε να το ακούσετε. Αν μπορούσατε, αν θα το ακούσετε, αν το ακούγατε. Τέλος πάντων, αν το έχετε ακούσει τέλος πάντων. Δεν μπορώ να μιλήσω, μιλάμε. Και ελληνικά κιόλας. Ελπίζω να μπορούσατε να το ακούσετε. Ναι, αυτό μάλλον. Είναι και κάκι. Ευχαριστώ για τη ζωούλα. Μόνο τη ζωή σκεφτόμουν αυτή τη στιγμή να σου πω την αλήθεια. Coming.
Παιδιά πάω, τι να το κάνω το παιδί, να κάτσει εκεί πέρα για όλη του τη μέρα. Πού έχει πάει, σε χρυσό τσέστ. Πηγαίνει πολύ μακριά. Το παιδί μου έχει πάει σε χρυσό τσέστ. 5 ώρες ρε Νίκο για ένα οκ, αλήθεια τώρα. Δείτε πόσο γρήγορα σε γράφω. Οκ. Και στα αγγλικά το ίδιο είναι, να σου πω την αλήθεια. Νίκο το από πολύ φορές. Ήταν πολύ γρήγορα. Εντάξει, τουλάχιστον μπορώ να το κολλήσω. Ωχ, μόρσε, ποιος σκότωσε. Παιδιά που έχει πάει, πού είναι το παιδί. Παιδιά είναι στις τουαλέτες πήγε. Καλά να πω μου ήθελα να κάτσει με μάτι το παιδί. Con esa brava la música nice. Μήπως να σου έλεγα λίγο. Σκοτώσω το μύκη. Λοιπόν. Έτοιμος. Θα πάμε σε λίγο σπίτι. Σε φωτιά να πάμε. Ναι παιδιά, ελπίζω να μην το ακούσετε. Λοιπόν, ένα στρογγάξ από ένα τσις που θα βρω εδώ πέρα. Please. Παιδιά, τους έβαλα, πού είναι όλα τα τσις. Ω, είναι εδώ. Έλα τώρα, δώσε μου ένα στρογγαξάκι. Ένα στρογγαξάκι. Δεν είναι το άντρα. Παιδιά, νομίζω ότι δεν το άνοιγα το σημείο. Ναι. Νίκο, θα πέθαινα, μην μου μιλήσεις. Πώς πέθανε. Αυτό είπα κι εγώ, πώς. Μπρο. Μη βγεις, please. Wow. Πώς πάλι. Πριν παίζει να πέθανε από την πείνα. Πώς πάλι, ρε μπρο. Πισίνο. Παιδιά, θα χρησιμοποιήσω τελευταίο μου μπάντατζ, έχει και ο Νίκος. 2 λύκη και 1 ντύρ. Γι' αυτό εδώ είναι το ντύρ τώρα, έτσι. Είμαστε στην μέρα 10 και δεν έχουμε σαν dial. Πολύ παράξενο, παιδιά. Λες και δεν κατάλαβα το λύκη από την πρώτη φορά. Παιδιά, τι παθαίνουνε, τι κάνουνε. Παιδιά, είναι σημηχανά το λύκη. Ωραία, συγγνώμη που σας χαλάω τα μηχανάκια σας. Αλλά πρέπει να φύγω κι εγώ, έτσι. Να σώσω ένα παιδάκι. Πεθαίνει. Και εγώ πεθαίνω, αλλά τι να κάνω κι εγώ. Με το ζόρι επίσης. Και μόλις τώρα με το ζόρι πέσασα να πάτε. Κι άλλοι 2 λύκοι εκεί πέρα, παιδιά. Medkit. Ωραία, μάνα. Στο τσάκ μου δώσω ένα medkit. Λοιπόν, Νίκος, wait. Θα σου έρθω σε 5 λεπτά ακριβώς. Λοιπόν, coming. Λοιπόν, πάμε, coming. Έχω δώσει πολύ ναι, τελικά έχω συγκεντρώσει πάρα πολύ στο να σώσω απλώς. Έλα και πίνεγα λίγο.
Ρε brother. Μόνο τις φέρεις παρακαλώ. Πάμε για φαγητό. Παιδιά, κρυώνω άσχετο, γι' αυτό μιλάω τώρα έτσι. Έχω, παιδιά, κρύωσα λίγο να πω την αλήθεια. Έχω λίγο κρυώσει, δεν νιώθω καλά. Νίκο, θα σου σκοτώσω, τι έκανες τόση ώρα? Απλώς πέθαινες. Γιατί όμως το μερεμένες? Είναι φωτιά που δεν πω. Γιατί στο ακόμα παιδάκι, γιατί βοήθα με. Παιδιά, πρέπει να πήγε για τσέστα. Ρε τον άτιμο, τα κούρβα, πώς το λένε τέλος πάντων, δεν ξέρω αν είναι βρισιά τώρα το άτιμο, sorry αν είναι βρισιανικό, συγγνώμη άμα είναι, και δεν νομίζω να είναι, αλλά και πάλι έχουμε, επιτέλους, είναι το 68, καθόλου παράξενο. Λοιπόν, όταν πάρω χάμερ, θα δεις που θα τα καταστρέψω όλα. Εγώ έχω φτιάξει περισσότερο από την αλήθεια. Αλλά και εγώ καλά κάνω. Γιατί όλα αυτά τα χρειαζόμαστε. Ναι, πολύ ωραία τα πλάγματα. Ο Μπρου τι κάνει, μαζεύει ξύλα. Έχω κι άλλο ένα. Να το βάλω εδώ πάνω. Έλα. Κάτι έτσι έχουμε λίγο. Διπλό. Να είχα Strong Axe, τώρα θα έχουμε πάει level 6 τη φωτιά 100%. Όσοι βλέπουν το βίντεο, συγγνώμη που τραγουδώ, αλλά βαριέμαι και κρυώνω, παιδιά. Δεν ξέρω τον λόγο. Ναι, κάποιοι τώρα βρήκανε. Τώρα βρήκανε οι κακουροί. Ναι. Τα έβαλα πολύ ωραία, μιλάμε έτσι. Τι έφτιαξες, Θεούλη μου, τι έφτιαξες, πες μου ότι δεν είναι ψυχείο. Όσο τσάκ. Και άλλα να γράφει, να μαντέψω, φυσικά, λοιπόν, το θέμα είναι ότι εδώ πέρα θα βάλουμε όλη ξύλα, παιδιά. Και θα πάμε level 6 και 100%, τι είναι αυτό. Χωρίς το πήρα αυτό, αυτό είναι σκάλα. Παιδιά, αν δεν δείτε να το χρησιμοποιείτε για σκάλα, δείτε. Όχι. Sorry. Παιδάκι μου, τι κάνεις? Το σπίτι φτιάχνεις. Σπίτι φτιάχνεις. Λοιπόν, πάω στο τελευταίο παιδάκι, το πρώτο τελευταίο παιδάκι. Να δω αν θα έχει κανένα ρουμπιτσάς. Ναι, θα πάω να πάρω και κανένα ρουμπιτσές. Να πεις την αλήθεια. Δεν έχω πάει τόσο καιρό ρουμπιτσές. Παιδάκι μου με ακολουθεί γιατί φοβάμαι. Παιδάκι μου ακολουθάμε. Σχεδόν πάλι τραγούδι. Θα μην μιλήσω τι λέω τώρα αυτή τη στιγμή. Παιδιά, να σας πω τώρα τι λέω, να σας πω την αλήθεια, δεν θα καταλάβω ούτε εγώ τι λέω. Γιατί είμαι μία...
Ωραία τυχαίρι. Παιδιά, απλώς εγώ το πατάω συνεχόμενο. Μείον μία αρκούδα. Και bear belt. Παιδιά, το αγαπημένο μου έτσι είναι, το αγαπημένο μου όμως. Χρυσό κάτι είναι και αυτό. Έχω bear belt, άρα θα πάρω strong shooting belt κάποια στιγμή. Έρχομαι, Νίκο. Wait up for me. I'm coming in 12 minutes. I'm sure it's going to be 12 minutes. Να σου πω την αλήθεια, Νίκο, γιατί βγήκε. Παιδιά, τρόμαξα. Παιδιά, χτυπάει η καρδιά μου δυνατά. Γιατί βγήκε το άλλο, έλα, το βλέπω από το χάρτη, παιδιά, δεν υπάρχει. Δεν ζει το παιδί, δεν είναι στο χάρτη. Ελπίζω να ξαναμπεί, μπορεί να το κόψει και το ίντερνετ. Παιδιά, έχω 16 μέρες και 14 διαμάντια, σκεφτείτε το. Good, έτσι. Very good, I can tell. That's very good, very good. Καλησπέρα. Πάει στο καλό, από εκεί με σκότωνετε έτσι. Απότομα. Αν σας πω τώρα, σας μισώ όλους. Και θα πετάτε όλη η αθώη. Στα ζυγάτες σας κάνω, ρε. Τα ζυγάτες. Ξέρετε πως κάνουν οι γάτες, κάνουν μία. Όχι, αστάχισα. Και κάνω μία ξτ. Παιδιά, άκουσα το λάθη. Το λάθη δεν τα πάει καλά. Γιατί νόμιζα ότι πήγε, παιδιά μου, Νίκος. Help, είμαι χαζή. Άιντε, εγώ είμαι πολύ νόμιζες. Λοιπόν, εδώ φυσικά θα ανεβαίνω, θα συνεχίσω. Άρα θα ζεις μετά στο 5 λόγους φυσικά. Μετά είναι για... Κάνω εδώ πέρα το παιδάκι. Στρογγαξίδιος. Να σας πω την αλήθεια, τώρα δεν χρειάζομαι να έχω το bear belt, αλλά θα το πάρω για να δω αν θα το χρειαστώ. Δεν ξέρω τώρα αν θα το χρειαστώ ή δεν θα το χρειαστώ, παιδιά. Νομίζω αυτό το πράγμα το να κόβω ξύλα, αλλά όταν έχω στον κάτω το απολαμβάνω. Γιατί απλώς θα κάνω ένα hit και τέλος, bye bye ξύλα. Bye! And και τέλος το φυσικά πεθαίνει η φωτιά στο 60 κάτι, τώρα είναι 74, που τώρα είναι 74. Λοιπόν, να τα μαζέψουμε.
Να δούμε πόσα ξυλαράκια έχουμε μέχρι στιγμής. Λοιπόν. Εδώ πέρα επίσης, να σας πω την αλήθεια, πρέπει, ελπίζω να μην φερέξει χτύπα ξύλο. Δεν ήταν ξύλο, ήταν κρεβάτι, αλλά ελπίζουμε να δουλέψει το κρεβάτι. Αν δεν μας βρέσει, σημαίνει ότι το κρεβάτι θα γίνει το καλύτερό μου. Το καλύτερό μου κρεβάτι. Όπως το άκουσες, κρεβάτι θα γίνει στο αγαπημένο μου κρεβάτι. Το πρώτο αγαπημένο μου κρεβάτι, να σου πω την αλήθεια. Γιατί κάποιος θα με βοηθήσει να με βρέξει. Είναι στο 78, γι' αυτό βιαστώ λιγάκι. Πολύ λίγο, όχι πάρα πολύ. Όπως να είναι τα άλλα παιδιά, αφήστε τα. Δεν το πάω σήμερα καλά. Μ' αρέσει που στην αρχή του βίντεο λέω δεν μπορώ να μιλήσω καλά, ενώ τώρα μιλάω ίσα καλύτερα. Ίσα καλύτερα. Αλλά και πάλι μιλάω κάπως μια χαρά, κάπως. Λίγο καλύτερα μιλάω. Παιδιά, είδατε, εσείς μου κάνετε το κέφι και με φτιάχνετε καλύτερα, παιδιά. Τι να σας πω. Thank you so much. Δεν ξέρω καν να μιλάω καλά, όχι γενικά. Συγγνώμη, ποιος σου είπε να εμφανιστείς εσύ τέτοια ώρα? Ξέρεις τι ώρα είναι? Είναι 5 το πρωί. Ούτε 5. Είναι 6 το πρωί. Ρε! Μαζεύω ξύλα, δεν μπορείς να το δεις. Ευχαριστώ για το δέντρο, Thank you. Παιδιά, το κρεβάτι είναι το χειρότερο μου. Παιδιά, πεθαίνω. Τι έπαθαν όλα. Παιδιά, μου κόλλησε πάρα πολύ. Πεθαίνω. Παιδιά, τώρα δεν θα μιλάω. Λοιπόν, θα πάμε level 6 μαγικά, παιδιά. Σίγουρα δεν θα σταματήσω το βίντεο για να πάω level 6. Παιδιά. Ο Νίκος τελικά δεν θα μπει ποτέ να μαντέψει. Παιδιά, πάω να πάρω και το χαρτί μιας και θα πάω level 6. Παιδιά. Απλώς, wait a minute. Λίγο να βάλω λίγο αυτά τα ξυλαράκια μέσα στη φωτίτσα. Θα μου χρησιμεύσει πολύ να τα βάλω μες στη φωτίτσα. Γέμισε τώρα όντως. Λοιπόν, πρέπει να ξαναπάω εδώ. Οκ. Λοιπόν, παιδιά, θα δείτε ένα μαγικό που θα εμφανιστούμε στο level 6 φωτιάς. Θα το δείτε τώρα. Λοιπόν, δείτε, μαγικά, παιδιά, μαγικά. Ταν! Παιδιά, άσχετο. Δεν πήγα σίγουρα μόλις τώρα τη φωτιά level 5. Που λέω 5. Δεν φορτίζει ο φορτιστής μου. Τι έχει πάθει, ρε παιδιά. Μου χάλασε ο φορτιστής με από την πρώτη μέρα που το πήρα. Όχι, δεν γίνεται. Παιδιά, λέω να πάω έξω εγώ σήμερα, να εξερευνήσω, να πάω στο παιδάκι μήπως. Ναι. Παιδιά, δείτε εδώ. Απομένει εξατομισματική ενέργεια του κινητού. Η ενέργεια. Τι είναι η ενέργεια? Η ενέργεια είναι κάτι... Παιδιά, δεν έχω ιδέα τι λέω.
παιδιά κυριολεκτικά απλώς παίρνω όλα τα λουλούδια γιατί βαριέμαι. Tengo bandes pones paz con una manera de quiero πάλι τι λέω. Help me for 1 minute. Παιδιά, να είναι κανένα ruby chest θα τρελαθώ. Κυριολεκτικά θα τρελαθώ. Να είναι κανένα ruby chest. Ρε! Παιδιά μου έχει σπάσει τα νεύρα. Έλα ruby chest. Έλα, νόμιζα ότι θα ήταν ruby chest. Παιδιά, wait, να βάλω λίγο καλύτερα το χρήση. Ρίφλι κιόλας. Α, δεν μας έφτανε μόνο αυτό. Και ρίφλι. Καλά, αφήστε το. Αν είναι να μου δίνει αυτό το πράγμα. Ρίφλι! Την έχασα. Την έχασα. Τι στο καλό είναι αυτό, ρε. Παιδιά, νομίζω ότι μπορώ να το κουπανίσω. Εγώ αυτό νομίζω, με κοιτάξτε. Είμαι κοιτάξτε. Καφάλαιο! Yes, that's me. That's not me, I mean. That's not me. Πεθαίνω. Healing φυσικά και ένα healing το χρειαζόμουν αυτή τη στιγμή. Τι θα θέλετε αρκουδίτσες. Παιδιά θα πεθάνω. Τυχερή που είμαι. Τι να σου πω, ρε. Τι δεν σε θέλω να σου πω. Να μην σου πω κι εγώ μια αλήθεια. Λοιπόν, έχει λίγο ακόμα. Παιδιά, νομίζω τόσο ώρα ότι δεν έβγαζα βίντεο. Λοιπόν, λύκε μου. Παρακαλώ, δεν θα ήθελα να με ενοχλείς τέτοια στιγμή. Και δεν εννοώ τέτοια στιγμή. Ειδικά τέτοια στιγμή. Θεέ μου, τι έχω πάθει. Λέμε τώρα αν μπει ποτέ ξανά ο Ζάγκας. Θα το δώσω. Φυσικά. Παιδιά, δεν ξέρω πώς ζω αυτή τη στιγμή. Γλίτωσα τόσες αρκούδες, παιδιά. Τόσες αρκούδες. Δεν ξέρω πώς ζω. Λοιπόν, αν πάρω σπαθί του χάρου, θα κλάψω από τη χαρά μου. Που δεν το νομίζω αυτό. Λοιπόν, πρέπει κάπως να τρυπώσω γιατί πεινάω. Και επίσης έχω λίγα λεπτά, δευτερόλεπτα. Τι είναι αυτά, τέλος πάντων. Δευτερόλεπτα. Καλησπέρα. Όχι, είμαι καλή στο αυτό. Παιδιά, είναι 4% και μου τελειώνει η μπαταρία. Παιδιά. Θα πεθάνω της πείνας. Δεν μου φορτίζει. Παιδιά, αυτή τη στιγμή ήθελα να σας την πω πολύ καιρό. Αντίο σας. Άμα πεθάνω κλείνει το βίντεο. Παιδιά θα πεθάνω.
Θα μου κλείσει και το κινητό από μπαταρία. Λοιπόν, έχουμε πολλά μαθάκι τώρα επιτέλους. Αυτή τη στιγμή θα πέθανα κυριολεκτικά, έτσι. Παιδιά, η καρδιά μου, μιλάμε, είχε μείνει ίσια, ακούνητη, πώς λέγεται. Όπα, oil barrel, βενζίνη. Παιδιά, πρέπει να το πούμε. Όταν ανοίξω την ώρα. Παιδιά, ήρθε η ώρα που τη βλέπω. Το παιδάκι εδώ πέρα είναι έξω νομίζω. Και το τι κάθεται ακόμα δεν το καταλαβαίνω. Ξέρετε τι, μόνο το Reagan θα κρατάω. Γιατί φοβάμαι μην γίνει κάτι και μετά κάτι γίνει, δεν ξέρω. Και μετά χάσω το Reagan, κάπως έτσι να το πω. Και λοιπόν αυτό ήταν το φαΐ. Όχι, έχει και εδώ λιγάκι. Λοιπόν παιδιά, τι βλέπω. Παιδιά, oh my god, τι παρατήρησα. Παιδιά, είναι μες στη φωτιά έτσι γεωλητικά και εγώ απλώς το βλέπω. Και παιδιά, αυτά εδώ μας έμεινε. Το παιδάκι πώς προχωράει έτσι, help. Αντίο και σε εσάς παιδάκια. Αντίο και σε εσάς παιδιά. Αντίο.